Φίλοι και φίλες του Άμπουλα Σπορ, καλησπέρα σας. Αυτό το Σαββατοκύριακο ξεκινάει το πρωτάθλημα της γάμα κατηγορίας. Λοιπόν, η Αθλητική Ένωση Ηλίου, η οποία κληρώθηκε στον τρίτο όμιλο, παίζει την πρώτη αγωνιστική με τον Προμηθέα Δάφνης στο Δημοτικό Στάδιο Ηλίου. Λοιπόν, μαζί μας έχουμε τον Γενικό Αρχηγό της Αθλητικής Ένωσης Ηλίου, τον Θανάση Αναστόπουλο. Θανάση, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, καλή αγωνιστική χρονιά, ξεκινάει το πρωτάθλημα. Σε όλες τις ομάδες που συμμετέχουν στο πρωτάθλημα, υγεία και να δούμε γιατί με αυτή την πανδημία τι θα γίνει. Αγωνιούμε. Θανάση, η Αθλητική Ένωση Ηλίου κληρώθηκε στον τρίτο όμιλο. Πώς κρίνεις εσύ τον όμιλο, είναι δύσκολος, εύκολος, βατός ο όμιλος? Εντάξει, βατός, αλλά όλα φαίνονται επί του τάπητος. Έτσι, κανένα παιχνίδι δεν είναι εύκολο. Όλα θα φανούν μες στο γήπεδο. Ξεχωρίζεις κάποιες ομάδες, θεωρείς κάποιες ομάδες φαβορείς στον όμιλο? Δεν μπορώ να πούμε, γιατί μπορεί να βρεθεί μια ομάδα σε κακή μέρα και να μην μπαίνει μπάλα στο γκολ. Ωραία. Με την έλευσή σου εσύ στο σύλλογο, η Αθλητική Ένωση Ηλίου άλλαξε. Δυνάμωσε αρκετά. Ήρθαν παίκτες που για τα δεδομένα της γάμα κατηγορίας είναι δυνατές μεταγραφές. Και ο στόχος, όπως έχεις ξαναπεί, είναι ξεκάθαρος. Η άνοδος στη Β' κατηγορία. Η διοίκηση έχει βάλει το στόχο της στη Β' κατηγορία. Ήρθαν πάρα πολύ καλοί παίκτες. Και έχουμε και ένα κορμό, οι οποίοι αγωνιζόντουσαν και πιο παλιότερα στην ομάδα μας. Επίσης και αυτοί οι παίκτες είναι πολύ καλοί. Έχουμε κάνει ένα πολύ δυνατό σύνολο και είμαστε έτοιμοι και θέλουμε πραγματικά να ξεκινήσουμε με το δεξί την Κυριακή. Είναι έτοιμη η Αθλητική Ένωση Ηλίου για την πρεμιέρα του πρωταθλήματος? Είναι έτοιμη και διψασμένη όλοι. Λοιπόν, ξεκίνημα, όπως είπαμε, την Κυριακή στις 10 η ώρα με τον Προμηθέα Δάφνης. Ναι. Με το δεξί, όπως είπες, θέλεις να μπει η ομάδα. Ο στόχος, κοιτάμε το κάθε παιχνίδι ξεχωριστά, έτσι. Και στο τέλος θα κάνουμε ταμείο. Ωραία, να μου πεις και δύο λόγια για το παιχνίδι που έγινε. Συνάντησες παιδιά που είχατε παίξει μαζί στην ομάδα, για το φιλικό που έγινε με την πρώτη ομάδα. Ήταν πολύ συγκινητικό το παιχνίδι. Συναντηθήκαμε μετά από 20 χρόνια, 23 για την ακρίβεια. Έτσι, θυμηθήκαμε με τα παλιά, είπαμε διάφορα. Ήταν μια γιορτή. Χαρήκαν και οι υπόλοιποι. Και έτσι πρέπει να είναι το ποδόσφαιρο, πρέπει να είναι η γιορτή. Γίναν και τιμητικές διακρίσεις έτσι από τον πρόεδρο, τον Παναγιώτη τον Σπυρίδη. Ναι, ναι. Τιμηθήκαμε όλοι οι παλέμαχοι ποδοσφαιριστές. Έτσι, ήταν μια πολύ ωραία κίνηση της διοίκησης και θα συνεχίσουμε να ξανακάνουμε και άλλα τέτοια παιχνίδια για να βρισκόμαστε και να θυμούμαστε τα παλιά που είναι και η ιστορία της ομάδος μας, τα παιδιά αυτά. Θανάση, τι να περιμένουμε από την Αθλητική Ένωση Ηλίου στο καινούριο πρωτάθλημα της γάμα κατηγορίας? Τι να περιμένουμε? Έχουμε δουλέψει όλο αυτόν τον καιρό πάρα πολύ σκληρά. Βέβαια όλα θα φανούν στο γήπεδο μέσα. Έχουμε ένα πάρα πολύ δυνατό σύνολο και θα το αποδείξουμε στο γήπεδο. Καλή σεζόν, με υγεία και κάθε επιτυχία. Να είστε καλά και σε όλες τις ομάδες που συμμετέχουν έχουμε τα καλύτερα.